Μάθημα 1. Εξερεύνηση τοπικών βιομηχανιών. Ανακάλυψα ότι το HitPay, η γεωργία, η αλληλεία και ο τουρισμός παρέμειναν οι κύριες βιομηχανίες εδώ. Αυτό είναι συναρπαστικό. Κάθε κλάδος φαίνεται να παίζει σημαντικό ρόλο στην τοπική οικονομία. Πράγματι. Έχω ακούσει ότι το ψάρεμα είναι ζωτικό κομμάτι του πολιτισμού. Ναι. Η κοινότητα βασίζεται σε αυτό τόσο για φαγητό όσο και για εισόδημα. Έχετε δοκιμάσει τοπικά θαλασσινά? Έχω. Οι γαρίδες που έφαγα νωρίτερα ήταν απολύτως απολαυστικές. Τα φρέσκα θαλασσινά είναι πάντα μια απόλαυση. Τι γίνεται με την καλλιέργεια, τι καλλιεργούν εδώ? Πολλές φάρμες παράγουν φρούτα και λαχανικά. Οι φράουλες είναι ιδιαίτερα δημοφιλείς. Λατρεύω τις φράουλες. Πρέπει να είναι ικανοποιητικό να στηρίζεις τους τοπικούς αγρότες. Ναι. Η κατανάλωση τοπικών προϊόντων βοηθά την οικονομία και διασφαλίζει τη φρεσκάδα. Και μετά υπάρχει ο τουρισμός, που φέρνει τους επισκέπτες να απολαύσουν όλες αυτές τις προσφορές. Ακριβώς. Οι τουρίστες συμβάλλουν σημαντικά στην τοπική σκηνή. Καταλαβαίνω γιατί. Το τοπίο είναι μαγευτικό και υπάρχουν πολλά να κάνετε. Ποιες είναι οι σκέψεις σας για τον αντίκτυπο του τουρισμού στην κοινότητα? Ενώ ενισχύει την οικονομία, μπορεί επίσης να δημιουργήσει προκλήσεις, όπως ο υπερπληθυσμός. Αυτό είναι ένα βάσιμο σημείο. Η ισορροπία είναι το κλειδί για τη διατήρηση της γοητείας της περιοχής. Έχετε συναντήσει κάποια ενδιαφέροντα τοπικά αξιοθέατα? Ναι. Επισκέφτηκα ένα μουσείο αλληλείας που παρουσίαζε την ιστορία και τις τεχνικές της περιοχής. Αυτό ακούγεται ενδιαφέρον. Η εκμάθηση του παρελθόντος προσθέτει βάθος στην εμπειρία. Σίγουρα το κάνει. Με έκανε να εκτιμήσω τη σκληρή δουλειά πίσω από κάθε κλάδο. Οι τοπικές ιστορίες εμπλουτίζουν την κατανόησή μας για αυτό το όμορφο μέρος. Σύμφωνο. Η εξερεύνηση αυτών των κλάδων μπορεί να οδηγήσει σε μεγαλύτερη εκτίμηση για την κοινότητα. Ίσως θα έπρεπε να αφιερώσουμε περισσότερο χρόνο για να εξερευνήσουμε τις τοπικές αγορές και τα φεστιβάλ αγροτών. Αυτή είναι μια εξαιρετική ιδέα. Ας εμβαθύνουμε περισσότερο σε ομικρόν με τόνο, τι κάνει αυτή την περιοχή μοναδική. Μάθημα 2. Κράτηση διαμονής. Είμαι τόσο ενθουσιασμένη για το επερχόμενο ταξίδι μας. Κι εγώ. Σκέφτηκες που θα μείνεις? Ναι. Υπάρχουν πολλές ιστοσελίδες όπου μπορείτε να κάνετε κράτηση διαμονής online. Αυτό είναι αλήθεια. Ποιες ιστοσελίδες προτιμάτε? Συχνά χρησιμοποιώ ιστότοπους που προσφέρουν κριτικές και σχόλια χρηστών. Με βοηθά να επιλέγω με σύνεση. Έξυπνη επιλογή. Ποια ιστοσελίδα θεωρείτε την πιο αξιόπιστη? Συνήθως πηγαίνω σε ένα που ειδικεύεται σε ενοικιαζόμενα καταλύματα για διακοπές. Έχουν μεγάλη ποικιλία. Ακούγεται εξαιρετικό. Πιστεύετε ότι τα ξενοδοχεία εξακολουθούν να αποτελούν καλή επιλογή? Τα ξενοδοχεία μπορεί να είναι ωραία, αλλά μερικές φορές φαίνονται λίγο απρόσωπα, δεν νομίζετε? Συμφωνώ. Ένα άνετο ενοικιαζόμενο σπίτι μπορεί να σας δώσει μια αίσθηση σπιτιού. Ακριβώς. Επιπλέον, πολλά ενοικιαζόμενα δωμάτια προσφέρουν κουζίνες. Με αυτόν τον τρόπο, μπορείτε να ετοιμάσετε τα δικά σας γεύματα. Αυτό είναι ένα φανταστικό χαρακτηριστικό. Το να τρώτε έξω σε κάθε γεύμα μπορεί να είναι αρκετά ακριβό. Σωστά. Και μπορείτε να ανακαλύψετε τοπικές αγορές για φρέσκα υλικά. Μου
Μου αρέσει πολύ η ιδέα να μαγειρεύεις ενώ ταξιδεύεις. Έχεις κάποια συγκεκριμένη τοποθεσία στο μυαλό σου? Σκεφτόμουν ότι ένας παραθαλάσσιος προορισμός θα ήταν ιδανικός για χαλάρωση. Ακούγεται υπέροχο. Φανταστείτε να ξυπνάτε με θέα στον ωκεανό κάθε πρωί. Θα ήταν παράδεισος. Θέλετε να ψάξετε για κατάλημα μαζί? Ναι. Ας ψάξουμε για ενοικιαζόμενα σπίτια με υπέροχη θέα και ενδιαφέρουσες παροχές. Και ας μην ξεχνάμε να ελέγξουμε την απόσταση από τα τοπικά αξιοθέατα. Καλό σημείο. Η τοποθεσία είναι το κλειδί για ένα υπέροχο ταξίδι. Ανυπομονώ να βρω το ιδανικό μέρος για εμάς. Μάθημα 3. Πλοήγηση στην Ευρώπη. Πιστεύω ότι θα πρέπει να εξετάσουμε πως οι μεταφορές εντός της Ευρώπης θα μπορούσαν να μας βοηθήσουν να εξερευνήσουμε πιο αποτελεσματικά. Αυτή είναι μια καλή ιδέα. Υπάρχουν τόσες πολλές διαθέσιμες επιλογές. Ναι. Τα τρένα, τα λεωφορεία, ακόμη και οι οικονομικές αεροπορικές εταιρείες μπορούν να κάνουν τα ταξίδια εύκολα. Έχω ακούσει ότι τα ταξίδια με τρένο στην Ευρώπη είναι αρκετά ευχάριστα. Το έχετε βιώσει εσείς? Ναι. Η θέα από το τρένο είναι αξιοσημείωτη. Μπορείς να δεις την εξοχή να περνάει. Αυτό ακούγεται υπέροχο. Ποιες διαδρομές θα προτείνατε? Το τρένο από το Παρίσι στο Άμστερνταμ είναι ιδιαίτερα γραφικό. Πάντα ήθελα να επισκεφτώ το Άμστερνταμ. Τι γίνεται με τις δημόσιες συγκοινωνίες εντός των πόλεων? Οι περισσότερες μεγάλες πόλεις διαθέτουν αποτελεσματικά συστήματα μετρό. Είναι εύκολα στην πλοήγηση. Τέλεια. Αυτό θα μας εξοικονομήσει χρόνο και θα μας βοηθήσει να αποφύγουμε την κίνηση. Ακριβώς. Επιπλέον, είναι συχνά πιο προσιτό από τα ταξί. Υπάρχουν συγκεκριμένες πόλεις που πιστεύετε ότι πρέπει να δώσουμε προτεραιότητα στις επισκέψεις μας? Προτείνω το Παρίσι, τη Ρώμη και τη Βαρκελόνη. Κάθε ένα έχει τη γοητεία και την ιστορία του. Αυτές είναι φανταστικές επιλογές. Ανυπομονώ να δοκιμάσω την τοπική κουζίνα. Μιλώντας για φαγητό, θα πρέπει επίσης να αναζητήσουμε τοπικές γαστρονομικές περιηγήσεις. Ναι. Μια γαστρονομική περιήγηση θα μας βοηθούσε να γνωρίσουμε τον πολιτισμό πιο οικία. Θα μπορούσαμε επίσης να γνωρίσουμε ντόπιους και να μάθουμε για τις γαστρονομικές τους παραδόσεις. Αυτό θα ήταν υπέροχα εμπλουτιστικό. Τι θα λέγατε να νοικιάσετε ποδήλατα σε ορισμένες πόλεις? Θα μπορούσε να είναι ένας διασκεδαστικός τρόπος για να εξερευνήσετε. Τι υπέροχη ιδέα! Η ποδηλασία στους δρόμους θα μας δώσει μια νέα προοπτική. Είναι επίσης ένας εξαιρετικός τρόπος για να παραμένουμε δραστήριοι κατά τη διάρκεια των ταξιδιών μας. Ανυπομονώ όλο και περισσότερο για αυτό το ταξίδι. Ας οριστικοποιήσουμε σύντομα το δρομολόγιο μας. Ναι. Όσο πιο γρήγορα σχεδιάσουμε, τόσο πιο γρήγορα θα ξεκινήσει η περιπέτειά μας. Μάθημα 4. Ήρωες της ιστορίας. Αυτοί είναι οι πρωταθλητές που βοήθησαν στην απελευθέρωση μιας υπήρου. Ναι. Το ντοκιμαντέρ παρουσίασε τη γενναιότητα και τις θυσίες τους. Έμεινα έκπληκτος από το πόσες ζωές άλλαξαν χάρη στις πράξεις τους. Απολύτως. Αυτοί οι ήρωες επέδειξαν απίστευτο θάρρος απέναντι στις αντιξοότητες. Είναι συναρπαστικό να σκεφτόμαστε πως οι προσπάθειές τους έχουν διαμορφώσει ολόκληρα έθνη. Πράγματι. Δεν πολεμούσαν μόνο για τους εαυτούς τους, αλλά και για τις μελλοντικές γενιές. Μου άρεσε πολύ το κομμάτι για τις στρατηγικές που χρησιμοποιούσαν στη μάχη. Αυτές οι τακτικές ήταν εντυπωσιακές.
Απαιτούσαν τόσο ευφυΐα όσο και γενναιότητα. Και ας μην ξεχνάμε τις συμμαχίες που σχημάτισαν. Η ομαδική εργασία ήταν ζωτικής σημασίας. Ναι. Η συνεργασία με άλλους συχνά κάνει τη διαφορά μεταξύ νίκης και ήττας. Ποιος ήταν ο αγαπημένος σας ήρωας από το ντοκιμαντέρ? Θα έλεγα ότι ο νεαρός ηγέτης ήταν αυτός που ενέπνευσε τόσους πολλούς να συμμετάσχουν στον αγώνα. Είχε ένα συναρπαστικό όραμα. Οι ομιλίες του πυροδότησαν την επιθυμία για ελευθερία. Αυτό το πάθος είναι μεταδοτικό. Δείχνει πως η φωνή ενός ατόμου μπορεί να συσπυρώσει πολλούς. Εκτίμησα επίσης τις ιστορίες όσων υποστήριξαν τους ήρωες σιωπηλά. Αυτοί οι αφανείς ήρωες αξίζουν επίσης αναγνώριση. Η συμβολή τους ήταν ζωτικής σημασίας. Είναι αξιοσημείωτο να βλέπουμε πως η ιστορία συχνά τους παραβλέπει. Σωστό. Ο καθένας παίζει ρόλο σε σημαντικά γεγονότα, μεγάλα ή μικρά. Ελπίζω οι μελλοντικές γενιές να μάθουν για όλους αυτούς τους ήρωες, όχι μόνο για τους διάσημους. Αυτό είναι απαραίτητο. Οι ιστορίες τους αποτελούν πηγή έμπνευσης για όλους όσους αναζητούν δικαιοσύνη. Ας μοιραστούμε μικρό με τόνο, τι μάθαμε με άλλους. Η κληρονομιά τους δεν πρέπει να ξεχαστεί. Μάθημα 5. Η ομορφιά της Άνοιξης. Λατρεύω την Άνοιξη. Τα λουλούδια ανθίζουν και όλα μοιάζουν ζωντανά. Κι εγώ. Λατρεύω ιδιαίτερα την Άνοιξη με τα λουλούδια που ανθίζουν. Υπάρχει κάτι μαγικό στο να βλέπεις πολύχρωμα άνθη παντού. Απολύτως. Νιώθω σαν η φύση να ξυπνάει μετά από ένα μακρύ χειμώνα. Έχετε κάποιο αγαπημένο λουλούδι? Λατρεύω τα άνθη της κερασιάς. Τα τελικά πέταλά τους είναι απλά εκπληκτικά. Είναι πανέμορφες. Μου αρέσουν επίσης οι τουλίπες. Υπάρχουν σε τόσα πολλά έντονα χρώματα. Οι τουλίπες είναι υπέροχες. Έχετε πάει ποτέ σε φεστιβάλ τουλίπας? Δεν το έχω κάνει, αλλά θα ήθελα πολύ. Ακούγεται υπέροχο. Πρέπει οπωσδήποτε να το ζήσετε. Τα χωράφια με τις τουλίπες είναι μαγευτικά. Μπορώ μόνο να φανταστώ. Ποια άλλα σημάδια της Άνοιξης σας αρέσουν? Το να βλέπεις τα δέντρα να ξαναβρίσκουν τα φύλλα τους είναι κάτι που αγαπούν. Είναι μια αίσθηση αναζωογόνησης. Ναι. Και το άρωμα του φρέσκου χόρτου είναι επίσης αναζωογονητικό. Πραγματικά είναι. Έχετε προγραμματίσει κάποιες ανοιξιάτικες δραστηριότητες? Σκεφτόμουν να οργανώσω ένα πικνίκ στο πάρκο. Αυτό ακούγεται υπέροχο. Ένα πικνίκ περιτριγυρισμένο από ανθισμένα λουλούδια θα ήταν τέλειο. Θα μπορούσαμε να φέρουμε τα αγαπημένα μας σνακ και να απολαύσουμε τον ήλιο. Είμαι ήδη ενθουσιασμένος. Ίσως μπορούμε να καλέσουμε μερικούς φίλους. Αυτή είναι μια εξαιρετική ιδέα. Όσο περισσότεροι, τόσο το καλύτερο. Και μπορούμε να παίξουμε μερικά παιχνίδια σε εξωτερικό χώρο. Ναι. Λίγος φιλικός ανταγωνισμός θα πρόσθεται στη διασκέδαση. Η Άνοιξη είναι η ιδανική εποχή για χαρούμενες συγκεντρώσεις και γέλιο. Συμφωνώ απόλυτα. Ας κάνουμε αυτό το πικνίκ πραγματικότητα. Μάθημα 6. Πρωινές ρουτίνες. Λοιπόν, συνήθως ξυπνάω γύρω στις 6:30 το πρωί και κάνω ένα γρήγορο τζόκινγκ. Αυτό είναι εντυπωσιακό. Έχω ακούσει ότι η πρωινή άσκηση μπορεί να δώσει μια θετική νότα για την ημέρα. Πραγματικά.
Ο καθαρός αέρας με αναζωογονεί. Τι λες για τα πρωινά σου? Συνήθως ξυπνάω λίγο αργότερα, γύρω στις 7 π.μ. ξεκινάω με μερικές διατάσεις. Το stretching είναι απαραίτητο. Προετοιμάζει το σώμα σας για την επόμενη μέρα. Συμφωνώ. Μετά, συνήθως τρώω ένα θρεπτικό πρωινό. Το πρωινό είναι το πιο σημαντικό γεύμα της ημέρας. Τι τρώτε συνήθως? Συνήθως απολαμβάνω τη βρώμη με φρέσκα φρούτα. Με γεμίζει ενέργεια. Ακούγεται πεντανόστιμο. Συχνά πίνω ένα σμούδι γεμάτο με λαχανικά και πρωτεΐνες. Τα σμούδις είναι υπέροχα. Φτιάχνονται γρήγορα και είναι πολύ δροσιστικά. Ακριβώς. Προτιμάς να γυμνάζεσαι το πρωί ή αργότερα μέσα στην ημέρα? Διαπιστώνω ότι έχω μεγαλύτερο κίνητρο το πρωί. Νιώθω σαν να ξεκινάω με καλή νότα. Αυτή είναι μια εξαιρετική νοοτροπία. Ποιες άλλες δραστηριότητες σας αρέσουν? Μου αρέσει και εμένα η γιόγκα. Με βοηθάει να έχω ευληγησία και να ηρεμώ το μυαλό μου. Η γιόγκα είναι υπέροχη. Την έχω δοκιμάσει μερικές φορές, αλλά πρέπει να εξασκηθώ περισσότερο. Θα έπρεπε. Συνοδεύει τέλεια το τζόκινγκ. Ίσως θα μπορούσαμε να συνδυάσουμε τις ρουτίνες μας μερικές φορές. Ένα τζόκινγκ ακολουθούμενο από γιόγκα ακούγεται ελκυστικό. Μου αρέσει πολύ αυτή η ιδέα. Θα ήταν ένας διασκεδαστικός τρόπος να παραμείνουμε δραστήριοι μαζί. Ας το κάνουμε σχέδιο. Η συνέπεια είναι το κλειδί για την επίτευξη των στόχων μας όσον αφορά τη φυσική μας κατάσταση. Απολύτως. Είμαι ενθουσιασμένος για τις πρωινές μας συνεδρίες μαζί. Και εγώ το ίδιο. Μαζί, μπορούμε να παρακινήσουμε ο ένας τον άλλο να παραμείνουμε υγιείς. Μάθημα 7. Η τελευταία τεχνολογία. Έχετε δει τα νέα smartphones, είναι γεμάτα με καταπληκτικά χαρακτηριστικά. Ασφαλώς και ναι. Οι κάμερες από μόνες τους είναι απίστευτες. Ναι. Μερικά από αυτά διαθέτουν πολλαπλούς φακούς για εκπληκτικές φωτογραφίες. Για να μην αναφέρουμε την νυχτερινή λειτουργία. Μπορεί να τραβήξει όμορφες φωτογραφίες σε χαμηλό φωτισμό. Αυτό είναι κάτι που αλλάζει τα δεδομένα. Μου αρέσει να βγάζω φωτογραφίες τη νύχτα. Το ίδιο ισχύει και εδώ. Κάνει τις βραδινές εξόδους πολύ πιο ευχάριστες. Δοκίμασες να ελέγξεις την ποιότητα του βίντεο σε αυτά τα μοντέλα? Το έκανα. Η εγγραφή βίντεο 4K είναι απολύτως εντυπωσιακή. Φανταστείτε να παθανατίζετε τα ταξίδια σας με τόσο μεγάλη λεπτομέρεια. Θα ήταν σαν να έχετε μια επαγγελματική φωτογραφική μηχανή στην τσέπη σας. Ποια άλλα χαρακτηριστικά τράβηξαν την προσοχή σας? Η διάρκεια ζωής της μπαταρίας είναι καταπληκτική. Ορισμένα τηλέφωνα μπορούν να διαρκέσουν όλη μέρα με έντονη χρήση. Αυτό είναι απαραίτητο. Σε κανέναν δεν αρέσει να ξεμένει από μπαταρία σε μια κρίσιμη στιγμή. Ακριβώς. Και πολλά μοντέλα υποστηρίζουν πλέον γρήγορη φόρτιση. Το πρόσεξα κι εγώ. Μόλις λίγα λεπτά φόρτισης μπορούν να σου προσφέρουν ώρες χρήσης. Μοιάζει με μεγάλη πρόοδο. Η τεχνολογία εξελίσσεται τόσο γρήγορα στις μέρες μας. Σίγουρα είναι. Έχετε κάποιο αγαπημένο χαρακτηριστικό ανάμεσα σε όλες αυτές τις καινοτομίες? Μου αρέσει η αναγνώριση προσώπου. Προσθέτει ένα επίπεδο άνεσης και ασφάλειας. Συμφωνώ. Έχει φουτουριστική αίσθηση,
Σχεδόν σαν ταινία επιστημονικής φαντασίας. Ναι. Θα σκεφτόσασταν να αναβαθμίσετε το τηλέφωνό σας σύντομα. Μπήκα στον πειρασμό. Με όλα αυτά τα νέα χαρακτηριστικά, είναι δύσκολο να αντισταθείς. Ίσως θα έπρεπε να ρίξουμε μια πιο προσεκτική ματιά σε μερικά μοντέλα. Αυτό ακούγεται σαν σχέδιο. Ας εξερευνήσουμε τι μας ταιριάζει καλύτερα. Ανυπομονώ για την περιπέτειά μας με smartphone. Και εγώ επίσης. Μας περιμένουν τόσες πολλές συναρπαστικές επιλογές. Μάθημα 8. Κατανόηση του αντιμονοπολιακού δικαίου. Άκουσες για την εταιρεία που κατέθεσε αγωγή στα αμερικανικά δικαστήρια βάσει του νόμου Sherman Antitrust Act? Ναι. Προκαλεί μεγάλη αναστάτωση στον επιχειρηματικό κόσμο. Ποιες είναι οι λεπτομέρειες? Η εταιρεία ισχυρίζεται ότι οι ανταγωνιστές της εμπλέκονται σε παράνομες πρακτικές. Αυτό ακούγεται σοβαρό. Ο νόμος Sherman Antitrust Act καθιστά παράνομο για οποιαδήποτε επιχείρηση να περιορίζει το εμπόριο. Ακριβώς. Έχει σχεδιαστεί για να προωθεί το θεμιτό ανταγωνισμό. Έχετε διαβάσει για τους συγκεκριμένους ισχυρισμούς που έκανε η εταιρεία? Το έχω κάνει. Ισχυρίζονται ότι οι ανταγωνιστές τους συνομωτούν για να καθορίσουν τις τιμές. Ο καθορισμός των τιμών μπορεί να βλάψει σοβαρά τους καταναλωτές. Είναι ζωτικής σημασίας να αντιμετωπιστούν τέτοια ζητήματα. Σίγουρα. Εάν αποδειχθεί, θα μπορούσε να οδηγήσει σε σημαντικές κυρώσεις για αυτές τις εταιρείες. Αναρωτιέμαι πώς θα επηρεάσει αυτή η υπόθεση την αγορά συνολικά. Μπορεί να δημιουργήσει προηγούμενο για τον τρόπο χειρισμού παρόμοιων υποθέσεων στο μέλλον. Αυτό θα μπορούσε να αλλάξει εντελώς το τοπίο των επιχειρηματικών πρακτικών. Ακριβώς. Οι εταιρείες θα πρέπει να είναι πιο προσεκτικές σχετικά με τις στρατηγικές τους. Φαίνεται ότι είναι μια καλή στιγμή για τις επιχειρήσεις να επανεκτιμήσουν τις πρακτικές τους. Συμφωνώ. Η διαφάνεια θα είναι ζωτικής σημασίας για τη διατήρηση της εμπιστοσύνης των καταναλωτών. Υπάρχουν άλλες εταιρείες που εμπλέκονται σε αυτή τη δικαστική διαμάχη. Ναι, μερικές μεγάλες εταιρείες κατονομάζονται ως εναγόμενοι. Θα είναι ενδιαφέρον να δούμε πώς θα αντιδράσουν. Σίγουρα. Οι αμυντικές τους στρατηγικές θα μπορούσαν να είναι τόσο πιστικές όσο οι ισχυρισμοί. Πιστεύετε ότι το κοινό θα υποστηρίξει την υπόθεση του ενάγοντος? Εξαρτάται από το πόσο καλά παρουσιάζονται τα αποδεικτικά στοιχεία. Η κοινή γνώμη μπορεί να επηρεάσει τα αποτελέσματα. Αυτό είναι ένα καλό σημείο. Τα μέσα ενημέρωσης θα διαδραματίσουν σημαντικό ρόλο στη διαμόρφωση των αντιλήψεων. Όποιο και αν είναι το αποτέλεσμα, σίγουρα θα είναι μια υπόθεση ορόσημο που θα παρακολουθήσουμε. Μάθημα 9. Βασικές αρχές φυσικής κατάστασης. Για να αναπτύξετε καρδιαγγειακή φυσική κατάσταση, είναι σημαντικό να κάνετε κάποια άσκηση που αυξάνει τον καρδιακό σας ρυθμό. Απολύτως. Δραστηριότητες όπως το τρέξιμο, η ποδηλασία ή η κολύμβηση είναι εξαιρετικές επιλογές. Μου αρέσει να τρέχω, ειδικά όταν μπορώ να εξερευνήσω νέα μονοπάτια. Αυτό ακούγεται αναζωογονητικό. Έχετε δοκιμάσει ποτέ μια ομάδα ποδηλασίας για επιπλέον κίνητρο? Δεν το έχω κάνει, αλλά αυτό θα μπορούσε να είναι διασκεδαστικό. Η προπόνηση με άλλους συχνά ενισχύει την ενέργεια. Σίγουρα. Λατρεύω τα ομαδικά μαθήματα. Μπορούν να είναι αρκετά ενδιαφέροντα. Τι είδους μαθήματα σας αρέσουν περισσότερο? Μου αρέσει ιδιαίτερα η ζούμπα. Συνδυάζει τη γυμναστική με το χορό, κάτι που είναι απίστευτο. Αυτό ακούγεται όντως απολαυστικό. Ο χορός και η άσκηση σε μία συνεδρία είναι ο τέλειος συνδυασμός.
Εσύ τι λες, προτιμάς ατομικές προπονήσεις ή ομαδικές? Μου αρέσει το μείγμα. Μερικές φορές χρειάζομαι το κίνητρο μιας ομάδας, αλλά άλλες φορές προτιμώ τις ατομικές μου εμφανίσεις. Η ποικιλία είναι το κλειδί. Διατηρεί τις προπονήσεις ενδιαφέρουσες. Πιστεύετε ότι υπάρχει συγκεκριμένη διάρκεια για την καρδιαγγειακή άσκηση για να δείτε αποτελέσματα? Οι ειδικοί συνιστούν τουλάχιστον 150 λεπτά μέτριας δραστηριότητας κάθε εβδομάδα. Αυτό φαίνεται διαχειρίσιμο. Θα μπορούσαμε εύκολα να το χωρίσουμε σε αρκετές ημέρες. Ακριβώς. Και θυμηθείτε να κάνετε σωστή προθέρμανση πριν ξεκινήσετε οποιαδήποτε άσκηση. Καλό σημείο. Η προθέρμανση μειώνει τον κίνδυνο τραυματισμού. Άλλωστε, η συνέπεια είναι αυτή που φέρνει την πρόοδο. Σίγουρα. Ας κάνουμε ένα σχέδιο για να ενσωματώσουμε ένα μείγμα δραστηριοτήτων αυτή την εβδομάδα. Μου αρέσει αυτή η ιδέα. Μπορούμε να θεωρήσουμε ο ένας τον άλλον υπεύθυνο. Μαζί, μπορούμε να πετύχουμε τους στόχους μας για φυσική κατάσταση διασκεδάζοντας. Μάθημα 10. Θυμόμαστε την ιστορία μας. Παρακολούθησα ένα ντοκιμαντέρ που περιέγραφε πως ο αέρας ήταν πυκνός από καπνό και οι κραυγές των ανδρών γέμιζαν τους δρόμους. Αυτό ακούγεται έντονο. Για ποιο γεγονός συζητούσαν? Αφορούσε μια καθοριστική μάχη από την ιστορία μας. Η σκηνή ήταν σχεδόν σουρεαλιστική. Μπορώ μόνο να φανταστώ. Η ένταση πρέπει να ήταν αισθητή. Απολύτως. Ο αέρας ήταν γεμάτος με τον κρότο των πυροβολισμών και τον ήχο του χάους. Το να ακούς τέτοιες περιγραφές μπορεί να ζωντανέψει την ιστορία με ζωντανό τρόπο. Ναι. Το κάνει πιο οικείο και κατανοητό για τις θυσίες που έκαναν οι άνθρωποι. Περιέλαβαν προσωπικές ιστορίες από άτομα που το βίωσαν. Το έκαναν. Προσωπικές αφηγήσεις έδωσαν μια γεύση από τα συναισθήματα εκείνης της εποχής. Αυτό προσθέτει βάθος στην αφήγηση. Μετατρέπει τα στατιστικά στοιχεία σε ανθρώπινες εμπειρίες. Ακριβώς. Αποκαλύπτει το θάρρος και τον φόβο που αντιμετώπιζαν τα άτομα καθημερινά. Συμφωνώ. Έχετε επισκεφτεί ποτέ κάποιο ιστορικό μέρος που σχετίζεται με αυτό το γεγονός? Ναι, ναι. Η επίσκεψη σε ένα παλιό πεδίο μάχης μπορεί να είναι συναρπαστική αλλά και διαφωτιστική. Μπορώ μόνο να φανταστώ να στέκομαι σε ένα μέρος όπου η ιστορία ξεδιπλώθηκε με αυτόν τον τρόπο. Σίγουρα δίνει σε κάποιον μια αίσθηση προοπτικής. Ο στοχασμός στο παρελθόν μπορεί να μας βοηθήσει να εκτιμήσουμε τις τωρινές μας ελευθερίες. Πράγματι. Η ιστορία μας διδάσκει πολύτιμα μαθήματα για την ανθεκτικότητα και την ενότητα. Ποιο πιστεύετε ότι είναι το πιο σημαντικό μάθημα από τέτοια γεγονότα? Πιστεύω ότι είναι σημαντικό να κατανοήσουμε την ιστορία μας για να αποτρέψουμε μελλοντικές συγκρούσεις. Αυτό είναι ένα ισχυρό μήνυμα. Είναι ζωτική σημασία να θυμόμαστε και να μαθαίνουμε από το παρελθόν μας. Αλήθεια. Το οφείλουμε σε όσους ήρθαν πριν από εμάς. Μάθημα 11. Πλοηγηθείτε στα γλωσσικά εμπόδια. Είχα μερικές ενδιαφέρουσες συναντήσεις λόγω του γλωσσικού φραγμού. Μπορώ να καταλάβω. Αυτές οι στιγμές μπορεί να είναι ταυτόχρονα ξεκαρδιστικές και απογοητευτικές. Σίγουρα. Κάποτε, παρήγγειλα κατά λάθος ένα πιάτο που νόμιζα ότι ήταν κάτι εντελώς διαφορετικό. Τι περιμένατε να παραγγείλετε? Προσπαθούσα να πάρω ένα απλό πιάτο ζυμαρικών, αλλά ανταυτού, έλαβα τηγανιτά έντομα.
Όχι, όχι. Αυτό πρέπει να ήταν έκπληξη. Πώς αντέδρασες? Γέλασα, αλλά αναρωτήθηκα επίσης πώς θα το χειριζόμουν. Τι έκανες με το πιάτο? Πήρα μια βαθιά ανάσα και αποφάσισα να το δοκιμάσω. Ήταν εκπληκτικά νόστιμο. Αυτό είναι γενναίο. Μπορεί να φοβόμουν πολύ για να το προσπαθήσω. Όλα είχαν να κάνουν με την περιπέτεια. Έχετε βιώσει κάποια παρόμοια εμπειρία? Ναι. Όταν ταξίδεψα σε μια άλλη χώρα, ήθελα να ζητήσω νερό. Αυτό ακούγεται αρκετά απλό. Θα σκεφτόσασταν. Αντίθετα, κατά λάθος ζήτησα ένα hot dog. Πώς έγινε αυτό? Πρόφερα λάθος τη λέξη. Ο πολιτής φαινόταν πολύ μπερδεμένος. Μπορώ να φανταστώ. Μήπως τελικά πήρες hot dog αντί για νερό? Ναι. Δεν ήταν αυτό που σκόπευα, αλλά αποφάσισα να το απολαύσω. Μερικές φορές, αυτά τα λάθη δημιουργούν τις καλύτερες ιστορίες. Ακριβώς. Μας υπενθυμίζουν να αποδεχόμαστε το απροσδόκητο. Τα γλωσσικά εμπόδια μπορούν επίσης να οδηγήσουν σε μοναδικές συνδέσεις. Αυτό είναι αλήθεια. Αυτές οι συναντήσεις δημιουργούν αξέχαστες αναμνήσεις. Οπότε, την επόμενη φορά, ας αφήσουμε πίσω μας τη ροή. Απολύτως. Κάθε παρεξήγηση μπορεί να οδηγήσει σε νέες περιπέτειες. Και ποιος ξέρει, μπορεί να ανακαλύψουμε ακόμα περισσότερες νόστιμες εκπλήξεις. Μάθημα 12. Ανακαλύπτοντας την τοπική τέχνη. Έχετε ακούσει για τη νέα εγκατάσταση τέχνης στο πάρκο? Είναι πανέμορφη. Τι γνώμη έχεις γι' αυτό? Νομίζω ότι είναι μια υπέροχη προσθήκη στην κοινότητα. Η τέχνη δίνει ζωή στους χώρους. Το έχω ακούσει κι εγώ. Η ιδέα ακούγεται συναρπαστική. Ναι. Πιστεύω ότι εστιάζει στη φύση και τη βιωσιμότητα. Αυτό είναι ένα τόσο σημαντικό θέμα. Ενθαρρύνει τους ανθρώπους να εκτιμούν το περιβάλλον. Ακριβώς. Μου αρέσει πολύ το πως η τέχνη μπορεί να μεταφέρει βαθιά μηνύματα. Να το δοκιμάσουμε μετά τον καφέ μας. Ακούγεται εξαιρετική ιδέα. Είμαι περίεργος να το δω από κοντά. Ανυπομονώ να βγάλω φωτογραφίες. Νομίζω ότι θα είναι εκπληκτικό. Φέρτε μαζί σας τη φωτογραφική σας μηχανή. Η απαθανάτηση τέχνης σε ένα φυσικό περιβάλλον θα είναι απολαυστική. Σίγουρα. Μου αρέσει να συνδυάζω τη δημιουργικότητα με τη φύση. Έχετε συμμετάσχει ποτέ σε κάποιο καλλιτεχνικό εργαστήριο? Δεν το έχω κάνει, αλλά θα ήθελα πολύ. Η δημιουργία τέχνης φαίνεται σαν ένας φανταστικός τρόπος έκφρασης. Πράγματι. Ίσως μπορούμε να βρούμε μια τοπική τάξη για να συμμετάσχουμε. Αυτό θα ήταν καταπληκτικό. Το να μαθαίνεις κάτι καινούριο είναι πάντα συναρπαστικό. Επιπλέον, μπορούμε να συνδυάσουμε τις δημιουργικές μας δυνάμεις. Φανταστείτε πόσο θα διασκεδάζαμε. Ποιος ξέρει τι αριστουργήματα μπορεί να δημιουργούσαμε? Ας μην γινόμαστε υπερβολικά φιλόδοξοι. Το να ξεκινήσουμε με σκίτσα μπορεί να είναι σοφό. Σωστά. Λίγη εξάσκηση πριν φτιάξετε αριστουργήματα ακούγεται σαν σχέδιο. Προς το παρόν, ας δούμε την εγκατάσταση και ας πάρουμε λίγη έμπνευση. Μάθημα 13.
Περιπέτειες Σαββατοκύριακου. Τι θα λέγατε να πάμε για πεζοπορία το επόμενο Σαββατοκύριακο? Η πρόγνωση του καιρού φαίνεται τέλεια. Ακούγεται υπέροχη ιδέα. Μου αρέσει πολύ να περνάω χρόνο σε εξωτερικούς χώρους. Η πρόγνωση προβλέπει ηλιόλου στο ουρανό και ήπιες θερμοκρασίες. Ιδανικός καιρός για πεζοπορία. Σίγουρα ναι. Έχετε κάποιο συγκεκριμένο μονοπάτι στο μυαλό σας? Σκεφτόμουν αυτό στην Green Valley. Προσφέρει εκπληκτική θέα. Έχω ακούσει τα καλύτερα για αυτό το μονοπάτι. Είναι αρκετά δημοφιλές, έτσι δεν είναι? Ναι. Και για καλό λόγο. Το τοπίο είναι μαγευτικό κατά μήκος της διαδρομής. Τι επίπεδο δυσκολίας είναι η διαδρομή? Θεωρείται μέτριο, επομένως θα πρέπει να είναι διαχειρίσιμο για εμάς. Τέλεια. Θέλω να απολαύσω την πεζοπορία, όχι να δυσκολευτώ. Ακριβώς. Μπορούμε να αφιερώσουμε χρόνο και να απολαύσουμε τη θέα. Να ετοιμάσουμε ένα πικνίκ για να το απολαύσουμε στην κορυφή. Αυτή είναι μια εξαιρετική ιδέα. Ένα πικνίκ με θέα ακούγεται απολαυστικό. Μπορώ να ετοιμάσω σάντουιτς και σνακ. Θα φέρω μερικά ποτά. Ίσως λεμονάδα. Αυτό θα ήταν αναζωογονητικό. Θα συμπληρώσει όμορφα τα σάντουιτς. Πιστεύετε ότι πρέπει να προσκαλέσουμε και άλλους να συμμετάσχουν? Νομίζω ότι αυτό θα μπορούσε να είναι διασκεδαστικό. Όσο περισσότερα, τόσο το καλύτερο. Θα στείλω μήνυμα στους φίλους μας. Ας ελπίσουμε ότι θα ενθουσιαστούμε την πεζοπορία όσο και εμείς. Αν δεν είναι, μπορούμε πάντα να γιορτάσουμε την περιπέτειά μας μόνοι μας. Αλήθεια. Ανυπομονώ να απολαύσω τον καθαρό αέρα και το όμορφο τοπίο. Θα είναι μια φανταστική απόδραση από τις συνηθισμένες μας ρουτίνες. Μάθημα 14. Η αλήθεια για τις δίαιτες της μόδας. Έχετε παρατηρήσει πως οι νέες δίαιτες της μόδας γίνονται δημοφιλείς κατά καιρούς? Ναι, το έχω κάνει. Είναι ενδιαφέρον το πόσο γρήγορα μπορούν να αλλάξουν οι τάσεις στον κόσμο της υγείας. Ωστόσο, πολλές από αυτές τις δίαιτες είναι συχνά επικίνδυνες. Αυτή είναι μια σημαντική ανησυχία. Ορισμένες δίαιτες μπορούν να κάνουν περισσότερο κακό παρά καλό. Ακριβώς. Διάβασα για τη μόδα του καθαρισμού με χυμούς. Αυτά μπορεί να είναι ακραία. Πώς μπορεί κάποιος να ζήσει μόνο με χυμό για μεγάλο χρονικό διάστημα? Δεν είναι βιώσιμο. Το σώμα χρειάζεται τα κατάλληλα θρεπτικά συστατικά από στερεές τροφές. Συμφωνώ. Τι γίνεται με τη κετογονική δίαιτα? Είναι πολύ της μόδας τώρα. Ναι, αλλά για μερικούς ανθρώπους μπορεί να οδηγήσει σε προβλήματα υγείας όπως ελλείψεις θρεπτικών συστατικών. Αυτό είναι ένα σοβαρό μειονέκτημα. Η ισορροπία είναι απαραίτητη σε μια υγιεινή διατροφή. Έχετε ακούσει για τη δίαιτα με λαχανόσουπα? Ναι. Η ιδέα να τρώμε μόνο λαχανόσουπα ακούγεται άγευστη και ανθυγιεινή. Πολύ άγευστο. Είναι δύσκολο να πιστέψει κανείς ότι κάποιος θα μπορούσε να το κρατήσει για πολύ. Και τι συμβαίνει όταν επιστρέφουν στις κανονικές τροφές? Ακριβώς. Συχνά ξαναπαίρνουν γρήγορα το βάρος τους. Νομίζω ότι η μετριοπάθεια είναι το κλειδί. Η κατανάλωση ποικιλίας τροφών είναι ζωτικής σημασίας για την υγεία. Απολύτως. Τι γίνεται με εκείνες τις δίαιτες που υπόσχονται γρήγορα αποτελέσματα? Τα γρήγορα αποτελέσματα είναι συχνά πολύ καλά για να είναι αληθινά.
Οι βιώσιμες αλλαγές απαιτούν χρόνο. Μπράβο! Κάθε σώμα είναι διαφορετικό, επομένως δεν υπάρχει μια ενιαία προσέγγιση για όλους. Ακριβώς. Είναι καλύτερο να συμβουλευτείτε έναν επαγγελματία υγείας πριν κάνετε δραστικές αλλαγές. Ναι. Πιστεύω ότι πρέπει να εστιάζουμε σε υγιεινά, ισορροπημένα γεύματα αντί να ακολουθούμε τις τάσεις. Μάθημα 15. Μετάβαση στο Λύκειο. Όταν τελειώσεις το δημοτικό, πας στο Λύκειο. Ναι, αυτή είναι μια σημαντική μετάβαση. Οι περισσότεροι μαθητές στο Λύκειο είναι ενθουσιασμένοι αλλά και νευρικοί. Απολύτως. Σηματοδοτεί ένα νέο κεφάλαιο στη ζωή τους. Το περιβάλλον είναι αρκετά διαφορετικό. Θυμάμαι ότι ένιωθα ένα μείγμα ενθουσιασμού και ανησυχίας. Το Λύκειο μου φαινόταν τόσο σπουδαίο. Σίγουρα. Μπορεί να είναι συντριπτικό με τόσα πολλά νέα πρόσωπα και τάξεις. Σου ήταν εύκολο να κάνεις φίλους στο Λύκειο? Παραδόξως, το έκανα. Η συμμετοχή σε συλλόγους με βοήθησε να συνδεθώ με άλλους. Αυτή είναι μια εξαιρετική στρατηγική. Οι εξωσχολικές δραστηριότητες μπορούν να είναι υπέροχες για να γνωρίσεις κόσμο. Ναι, και συχνά οδηγούν σε μακροχρόνιες φιλίες. Εσύ τι κάνεις, πώς προσαρμόστηκες? Στην αρχή ήμουν ντροπαλός, αλλά η εγγραφή μου στη θεατρική λέσχη με βοήθησε να βγω από το καβούκι μου. Αυτό είναι φανταστικό. Το δράμα μπορεί να είναι ένας εξαιρετικός τρόπος για να χτίσετε αυτοπεποίθηση. Πραγματικά ήταν. Μου επέτρεψε να εκφραστώ με τρόπους που δεν περίμενα ποτέ. Σου άρεσαν τα μαθήματα που παρακολουθούσες στο Λύκειο? Ως επιτοπλίστων. Μου άρεσε πολύ το μάθημα λογοτεχνίας. Η ανάγνωση και η συζήτηση για βιβλία ήταν ευχάριστη. Η λογοτεχνία είναι ένα σπουδαίο μάθημα. Ανοίγει τόσες πολλές προοπτικές. Συμφωνώ. Ποια θέματα βρήκατε πιο ενδιαφέροντα? Ήμουν λάτρης της επιστήμης. Η εξερεύνηση του πώς λειτουργεί ο κόσμος με γοήτευε. Αυτό ακούγεται συναρπαστικό. Είχες κάποιο αγαπημένο επιστημονικό έργο? Ναι. Έφτιαξα ένα μοντέλο του ηλιακού συστήματος. Ήταν δύσκολο αλλά διασκεδαστικό. Ουάου! Αυτό ακούγεται εντυπωσιακό. Το Λύκειο μας σύστησε σε τόσα πολλά νέα θέματα. Ναι, και αυτές οι εμπειρίες διαμορφώνουν τα ενδιαφέροντά μας για το μέλλον. Πιστεύω ότι το Λύκειο μας προετοιμάζει για τα επόμενα βήματα στη ζωή. Σίγουρα. Θέτει τα θεμέλια για την ακαδημαϊκή και προσωπική μας ανάπτυξη. Μάθημα 16. Αποτελεσματική διαχείριση της ζωής. Μπορώ να το καταλάβω αυτό. Τον τελευταίο καιρό, βάζω προτεραιότητες στις εργασίες μου και θέτω όρια. Είναι υπέροχο να το ακούω αυτό. Πώς σου φάνηκε? Αρκετά καλά. Το ότι συνειδητοποίησα επίσημα ότι δεν μπορώ να τα κάνω όλα με έχει απελευθερώσει. Καταλαβαίνω απόλυτα. Η θέσπιση ορίων είναι ζωτικής σημασίας για την ψυχική υγεία. Ακριβώς. Συνήθιζα να αναλαμβάνω πάρα πολλά έργα ταυτόχρονα. Ήταν εξουθενωτικό. Ήμουν και εγώ στην ίδια θέση. Ποιες στρατηγικές έχετε εφαρμόσει για να διαχειριστείτε το χρόνο σας? Άρχισα να χρησιμοποιώ ένα σχεδιαστή για να σκιαγραφώ τις καθημερινές μου εργασίες. Μου δίνει μια σαφή εικόνα. Αυτό ακούγεται αποτελεσματικό. Προτιμώ τα ψηφιακά εργαλεία για τη διαχείριση εργασιών.
Τα ψηφιακά εργαλεία είναι υπέροχα. Έχετε κάποια αγαπημένη εφαρμογή? Ναι. Μου αρέσει πολύ να χρησιμοποιώ μια εφαρμογή που μου επιτρέπει να κατηγοριοποιώ τις εργασίες κατά προτεραιότητα. Αυτό είναι έξυπνο. Ο καθορισμός προτεραιοτήτων μπορεί να βοηθήσει στη σημαντική μείωση του στρες. Επίσης, αφιερώνω χρόνο για διαλύματα. Η ξεκούραση είναι απαραίτητη για την παραγωγικότητα. Απολύτως. Τα διαλύματα βοηθούν στη διατήρηση των επιπέδων ενέργειας καθ' όλη τη διάρκεια της ημέρας. Έχετε παρατηρήσει αλλαγές στην παραγωγικότητά σας από τότε που κάνατε αυτές τις προσαρμογές? Ναι. Διαπιστώνω ότι είμαι πιο συγκεντρωμένος και λιγότερο επιρρεπής σε περισπασμούς. Αυτό είναι φανταστικό. Έχω βιώσει παρόμοιες βελτιώσεις. Νιώθεις ικανοποίηση όταν ολοκληρώνεις τις εργασίες που έχεις θέσει για τον εαυτό σου. Πράγματι. Ο εορτασμός μικρών εικόν διατηρεί το κίνητρο υψηλό. Ας κάνουμε μια συμφωνία να συνεχίσουμε να στηρίζουμε ο ένας τον άλλον σε αυτό το ταξίδι. Θα το ήθελα πολύ. Μαζί, μπορούμε να μοιραστούμε συμβουλές και να ενθαρρύνουμε ο ένας τον άλλον. Η δέσμευσή μας να ιεραρχούμε τις εργασίες και τα όρια μπορεί να οδηγήσει σε μεγαλύτερη επιτυχία. Μάθημα 17. Σχέδια για το καλοκαίρι. Νομίζω ότι πρέπει οπωσδήποτε να πάμε για πεζοπορία αυτό το Σαββατοκύριακο. Αυτό θα ήταν υπέροχο. Τα μονοπάτια είναι πανέμορφα αυτή την εποχή του χρόνου. Και μπορούμε να πάρουμε και παγωτό μετά. Το παγωτό αποτελεί την τέλεια λιχουδιά μετά την πεζοπορία. Εσείς ποιες γεύσεις προτιμάτε? Συνήθως προτιμώ τη σοκολάτα. Είναι πλούσια και χορταστική. Κλασική επιλογή. Τείνω να απολαμβάνω φρουτώδεις γεύσεις, όπως βατόμουρο ή μάγκο. Αυτά είναι αναζωογονητικά. Ίσως μπορούμε να βρούμε ένα μέρος που να προσφέρει και τα δύο. Καλή ιδέα. Έχω ακούσει για αυτό το τοπικό μαγαζί που έχει μοναδικές γεύσεις. Μοναδικές γεύσεις, τώρα μου κίνησε την περιέργεια. Τι γεύσεις προσφέρουν? Έχουν μέλι λεβάντας και πράσινο τσάι. Ακούγονται απολαυστικά. Θα ήθελα πολύ να δοκιμάσω το μέλι λεβάντας. Φαίνεται τόσο εκλεπτισμένο. Ναι. Τι θα λέγατε να φτιάξουμε μια λίστα με πράγματα που θα φέρουμε για την πεζοπορία? Εξαιρετικό σχέδιο. Το νερό και τα σνακ πρέπει οπωσδήποτε να είναι στη λίστα. Ναι. Προτείνω να πάρετε μαζί σας μερικές μπάρες γκρανόλα και φρούτα. Τέλεια. Και μην ξεχάσετε το αντιλιακό. Έχει αρκετή ηλιοφάνεια στα μονοπάτια. Συμφωνώ. Θα προτιμούσα να μην καώ από τον ήλιο κατά την πεζοπορία. Και ένα καπέλο. Ένα καλό καπέλο μπορεί να σας προστατεύσει από τον ήλιο. Πολύ καλή πρόταση. Θα φέρω ένα καπέλο με πλατή γύσο. Φοβερό. Η μέρα μας φαίνεται ότι θα είναι και δραστήρια και νόστιμη. Ανυπομονώ. Η πεζοπορία και το παγωτό δημιουργούν έναν φανταστικό συνδυασμό. Ας κάνουμε αυτή την ημέρα ξέχαστη, γεμάτη γέλιο και διασκέδαση.